Εγώ ελέγχω μέχρι το 240, τα holding είναι κατασκευασμένα μέχρι το 240, δεν μπορώ να αποδεχτώ άλλο αεροπλάνο πάνω από το 240 διότι δεν υπάρχει τέτοια διαδικασία. Κατάλαβα, θέλετε να κατέβουμε 230? ...907 κατεβείτε παρακαλώ στο 210, υπάρχει πρόβλημα με τις αφήξεις και ακόμα και σε περίπτωση divert θα έχετε ψηλότερα να θέλετε. 907, ποιο αεροδρόμιο προτιμάτε για divert τώρα? Olympic 907, turn right to Thessaloniki. Right to Thessaloniki, Olympic 907.